Καλησπέρα σας. Πρώτα θα μας πει 2 λόγια η Νατάσα Μιμίκου. Θα σου κρατάω το χέρι, μην τρέμεις. Καλησπέρα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε σήμερα εδώ. Είμαστε Φοιτικές Πινελιές και διοργανώνουμε φέτος το δεύτερο πολυθεματικό φεστιβάλ Πλουραλισμός της Ζωής, Συμπερίληψη με το Δήμο Φαλήρου. Και σήμερα η μέρα μας ξεκινάει με μια επίδειξη παράσταση καράτε κατά του σχολικού εκφοβισμού από το Καράτε Κλαμπ Δίαλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξεκινάμε λοιπόν και θέλω να σας πω ότι η ενδοσχολική βία έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις και επηρεάζει όλα τα παιδιά και όλους τους ανθρώπους και ψυχικά, αλλά και σωματικά και συναισθηματικά. Έχει πάρα πολλές μορφές. Έχει λεκτική, σωματική και συναισθηματική κακοποίηση. Τα παιδιά που βιώνουν τέτοιες καταστάσεις συχνά νιώθουν ανίσχυρα και ανασφαλή, ενώ συχνά βιώνουν και την απομόνωση και τον εκφοβισμό. Εδώ λοιπόν έρχεται το καράτε, σαν ένα ισχυρό εργαλείο αντιμετώπισης της ενδοσχολικής βίας. Ναι, γιατί το καράτε δεν είναι μόνο μια πολεμική τέχνη, αλλά είναι ένα σύστημα που συνδυάζει την πνευματική, την ψυχική, αλλά και την ηθική ανάπτυξη. Ας δούμε λοιπόν πώς το καράτε μπορεί να βοηθήσει. Ενίσχυση αυτοπεποίθησης. Οι μαθητές που ασχολούνται με το καράτε αποκτούν αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση. Η αίσθηση ότι μπορούν να υπερασπιστούν τον εαυτό τους εάν χρειαστεί μειώνει την πιθανότητα να γίνουν θύματα εκφοβισμού. Μέσα από τη συνεχή προπόνηση και την πρόοδο που παρατηρούν στον εαυτό τους, οι μαθητές μαθαίνουν να αναγνωρίζουν και να εκτιμούν τις δυνατότητές τους. Αυτή η διαδικασία ενδυναμώνει την αυτοπεποίθησή τους, καθώς αντιλαμβάνονται ότι με προσπάθεια και αφοσίωση μπορούν να ξεπεράσουν τα όρια τους και να επιτύχουν στόχους που αρχικά μπορεί να φαίνονταν ακατόρθωτοι. Επιπλέον, οι δεξιότητες που αποκτούν στο καράτε μεταφράζονται σε μια γενικότερη αίσθηση ασφάλειας και εμπιστοσύνη στον εαυτό τους. Όταν ένας μαθητής γνωρίζει ότι είναι ικανός να αντιμετωπίσει σωματικές προκλήσεις και να υπερασπιστεί τον εαυτό του, αυτή η σιγουριά επεκτείνεται και σε άλλους τομείς της ζωής του, όπως οι κοινωνικές και ακαδημαϊκές δραστηριότητες. Έτσι, η ενισχυμένη αυτοπεποίθηση δεν βοηθά μόνο στην πρόληψη της ενδοσχολικής βίας, αλλά και στη συνολική βελτίωση της ποιότητας ζωής και της ευημερίας του μαθητή. Η προπόνηση στο καράτε απαιτεί υψηλά επίπεδα πειθαρχίας και αυτοελέγχου,
Οι μαθητές μαθαίνουν να ελέγχουν τα συναισθήματά τους και να αντιδρούν με ψυχραιμία σε προκλητικές καταστάσεις, αποφεύγοντας έτσι τις συγκρούσεις. Μέσω της συστηματικής εξάσκησης, οι μαθητές αναπτύσσουν την ικανότητα να επικεντρώνονται σε συγκεκριμένους στόχους και να διατηρούν την αφοσίωσή τους παρά τις δυσκολίες και τις αντιξοότητες που μπορεί να αντιμετωπίσουν. Αυτός ο αυτοέλεγχος τους βοηθά να διαχειρίζονται το άγχος και την ένταση, παραμένοντας ήρεμοι και συγκροτημένοι σε απαιτητικές συνθήκες. Επιπλέον, η πειθαρχία που καλλιεργείται μέσω του καράτε ενισχύει την υπευθυνότητα και την αυτογνωσία των μαθητών. Μαθαίνουν να αναγνωρίζουν τις επιπτώσεις των πράξεών τους και να παίρνουν συνειδητές αποφάσεις, αποφεύγοντας βιαστικές ή παρορμητικές αντιδράσεις. Αυτός ο αυτοέλεγχος και η πειθαρχία δεν περιορίζονται μόνο στην αίθουσα προπόνησης, αλλά μεταφέρονται και στην καθημερινότητά τους, βοηθώντας τους μαθητές να διαχειρίζονται τις σχέσεις τους με τους συμμαθητές τους με σεβασμό και κατανόηση, συμβάλλοντας έτσι στη μείωση των συγκρούσεων και της ενδοσχολικής βίας. Αυτοάμυνα και προστασία. Το καράτε παρέχει στα παιδιά τις δεξιότητες που χρειάζονται για να προστατεύσουν τον εαυτό τους σε καταστάσεις ανάγκης. Η εκμάθηση τεχνικών αυτοάμυνας τους επιτρέπει να αισθάνονται ασφαλείς και ικανοί να αντιδράσουν σε περιπτώσεις σωματικής βίας. Οι μαθητές μαθαίνουν συγκεκριμένες τεχνικές που μπορούν να χρησιμοποιήσουν για να αποτρέψουν επιθέσεις, να απελευθερωθούν από λαβές και να αμυνθούν αποτελεσματικά, ακόμα κι αν ο αντίπαλός τους είναι μεγαλύτερος ή δυνατότερος. Η γνώση αυτή δεν ενισχύει μόνο την αίσθηση ασφάλειας, αλλά και την ψυχραιμία και την αυτοσυγκράτηση. Οι μαθητές εκπαιδεύονται να αξιολογούν τις καταστάσεις με καθαρό μυαλό και να επιλέγουν την κατάλληλη στιγμή για να εφαρμόσουν τις τεχνικές αυτοάμυνας. Αυτό σημαίνει ότι η εκπαίδευση δεν στοχεύει μόνο στη φυσική προστασία, αλλά και στην καλλιέργεια μιας νοοτροπίας αυτοπροστασίας και πρόληψης. Με αυτόν τον τρόπο, τα παιδιά αναπτύσσουν την ικανότητα να αποφεύγουν επικίνδυνες καταστάσεις πριν αυτές κλιμακωθούν, ενισχύοντας την ασφάλειά τους και την αυτοπεποίθησή τους στην καθημερινή τους ζωή. Διαχείριση άγχους και απογοήτευσης. Μέσω των ασκήσεων και των τεχνικών καράτε, οι μαθητές μαθαίνουν να διαχειρίζονται το άγχος και την απογοήτευση με υγιή τρόπο, χωρίς να εκτονώνονται με βίαιες συμπεριφορές. Η συγκέντρωση που απαιτείται για την εκτέλεση των τεχνικών καράτε και η πειθαρχία της προπόνησης προσφέρουν στους μαθητές έναν δομημένο τρόπο για να εκτονώνουν την ένταση και το άγχος τους. Οι ασκήσεις αναπνοής που συχνά συνοδεύουν την προπόνηση βοηθούν τους μαθητές να ηρεμούν και να αποκτούν έναν έλεγχο πάνω στα συναισθήματά τους. Επιπλέον, το καράτε ενθαρρύνει την ανάπτυξη θετικών στρατηγικών αντιμετώπισης των προκλήσεων.
Επιπλέον, το καράτε ενθαρρύνει την ανάπτυξη θετικών στρατηγικών αντιμετώπισης των προκλήσεων. Οι μαθητές μαθαίνουν να βλέπουν τις αποτυχίες ως ευκαιρίες για μάθηση και βελτίωση, αντί να απογοητεύονται και να τα παρατούν. Αυτό το θετικό πλαίσιο ενισχύει την ανθεκτικότητά τους και τους δίνει τα εργαλεία για να αντιμετωπίζουν το άγχος και την απογοήτευση με ψυχραιμία και αυτοπεποίθηση. Επίσης, η αίσθηση επιτυχίας και η βελτίωση των δεξιοτήτων τους ενισχύουν την αυτοεκτίμησή τους και μειώνουν το άγχος που σχετίζεται με τις σχολικές και κοινωνικές πιέσεις. Η συμμετοχή σε μια ομάδα καράτε παρέχει επίσης ένα ασφαλές περιβάλλον όπου οι μαθητές μπορούν να εκφράσουν τα συναισθήματά τους και να λάβουν υποστήριξη από τους συναθλητές και τους προπονητές τους. Αυτός ο ανοιχτός διάλογος και η υποστήριξη συμβάλλουν στην καλύτερη διαχείριση του άγχους και της απογοήτευσης, βοηθώντας τους μαθητές να αναπτύξουν μια ισχυρή ψυχική ανθεκτικότητα. Ανθεκτικότητα και υπομονή. Το καράτε διδάσκει στα παιδιά την αξία της υπομονής και της ανθεκτικότητας. Η συνεχής προσπάθεια και η επιμονή για την επίτευξη στόχων ενδυναμώνουν την ψυχική τους αντοχή. Μέσα από την προπόνηση, οι μαθητές μαθαίνουν ότι η πρόοδος απαιτεί χρόνο και αφοσίωση. Οι δυσκολίες και οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουν στο δρόμο για την κατάκτηση μιας νέας τεχνικής ή ζώνης τους μαθαίνουν να μην τα παρατούν εύκολα και να συνεχίζουν να προσπαθούν παρά τις αποτυχίες ή τα εμπόδια. Επιπλέον, οι μαθητές αναπτύσσουν την ικανότητα να διαχειρίζονται την απογοήτευση που προκύπτει από τις αποτυχίες. Μαθαίνουν ότι η επιτυχία δεν είναι πάντα άμεση και ότι κάθε αποτυχία είναι ένα βήμα προς την τελική επίτευξη του στόχου τους. Αυτή η προσέγγιση καλλιεργεί μια θετική στάση απέναντι στις δυσκολίες και βοηθά τους μαθητές να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις με θάρρος και αποφασιστικότητα. Η διαδικασία αυτή τους προετοιμάζει να αντιμετωπίζουν και τις δυσκολίες της ζωής με την ίδια ανθεκτικότητα και υπομονή, κάνοντάς τους πιο ισχυρούς και ψυχικά ανθεκτικούς άτομα. Η διδασκαλία της υπομονής και της ανθεκτικότητας μέσω του καράτε επηρεάζει θετικά και άλλους τομείς της ζωής των μαθητών, όπως οι ακαδημαϊκές και προσωπικές τους επιδιώξεις. Οι μαθητές μαθαίνουν να θέτουν ρεαλιστικούς στόχους και να εργάζονται σταθερά για να τους επιτύχουν, αναγνωρίζοντας την αξία της σταθερής προσπάθειας και της αφοσίωσης. Αυτή η φιλοσοφία ζωής που προάγεται από το καράτε μπορεί να βοηθήσει τα παιδιά να εξελιχθούν σε επιτυχημένους και ισορροπημένους ενήλικες, έτοιμους να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις που θα συναντήσουν στο μέλλον. Ανάπτυξη σεβασμού. Ένα από τα βασικά στοιχεία του καράτε είναι ο σεβασμός προς τον εαυτό και τους άλλους. Οι μαθητές διδάσκονται να σέβονται τους συμμαθητές τους και να αντιμετωπίζουν τους άλλους με καλοσύνη και ευγένεια.
Αυτός ο σεβασμός επεκτείνεται και προς τους δασκάλους και τις ιεραρχίες του ντότζο, μαθαίνοντας τους μαθητές την αξία της ταπεινοφροσύνης και της αναγνώρισης της εμπειρίας και της γνώσης των άλλων. Η πειθαρχία στις προπονήσεις και η τήρηση των κανόνων καλλιεργούν την αίσθηση του καθήκοντος και της υπευθυνότητας. Επιπλέον, το καράτε ενθαρρύνει τους μαθητές να αναγνωρίζουν και να εκτιμούν τις προσπάθειες και τις ικανότητες των συναθλητών τους. Μέσα από τις κοινές προπονήσεις και τις συνεργατικές ασκήσεις, οι μαθητές μαθαίνουν να εργάζονται ομαδικά, να στηρίζουν ο ένας τον άλλο και να δημιουργούν ένα περιβάλλον αλληλοσεβασμού. Αυτή η κουλτούρα σεβασμού μεταφέρεται και εκτός ντότζο, καθώς οι μαθητές αναπτύσσουν την ικανότητα να αντιμετωπίζουν τους συμμαθητές τους με αξιοπρέπεια και κατανόηση, συμβάλλοντας στη δημιουργία ενός πιο αρμονικού και θετικού σχολικού περιβάλλοντος. Το καράτε ενθαρρύνει τη δημιουργία ισχυρών σχέσεων μεταξύ των μαθητών. Οι προπονήσεις και οι κοινές προσπάθειες ενισχύουν το αίσθημα της ενότητας και της φιλίας, δημιουργώντας ένα υποστηρικτικό και φιλικό σχολικό περιβάλλον. Οι μαθητές δουλεύουν μαζί σε διάφορες ασκήσεις και τεχνικές, μαθαίνοντας να εμπιστεύονται και να στηρίζουν ο ένας τον άλλο. Επιπλέον, η κοινή εμπειρία της προπόνησης στο καράτε και αντιμετώπιση των προκλήσεων μαζί ενισχύει τις σχέσεις και καλλιεργεί τη συνεργασία. Οι μαθητές αναπτύσσουν βαθιές φιλίες και αισθάνονται μέλη μιας ευρύτερης κοινότητας, όπου ο καθένας έχει σημασία και συμβάλλει στην ομαδική πρόοδο. Αυτές οι ισχυρές κοινωνικές δεσμεύσεις βοηθούν στη δημιουργία ενός περιβάλλοντος όπου η βία και ο εκφοβισμός δεν βρίσκουν πρόσφορο έδαφος, παράγοντας την αλληλοκατανόηση και την αρμονία. Είδαμε λοιπόν πως το καράτε είναι ένα ισχυρό εργαλείο κατά της ενδοσχολικής βίας. Γιατί έχει συνολική προσέγγιση και βοηθάει στην ψυχική, στην πνευματική, αλλά και στη σωματική αντοχή. Έτσι οι μαθητές μπορούν να αντιμετωπίσουν όλες τις καταστάσεις με θάρρος και αυτοπεποίθηση. Το καράτε δημιουργεί το καλύτερο σχολικό περιβάλλον, γεμάτο ασφάλεια, ευημερία και φως. Χειροκροτήστε τους.